Δεσποινής Ελευθερία Τσιάρτα, έφηβος βουλευτής από το νομό Ημαθίας. Καταρχήν καλημέρα σας. Είχα ετοιμάσει και εγώ ένα λόγο, τον οποίο όμως δεν θα εκφωνήσω για διάφορους λόγους. Από το λόγο μου θα κρατήσω μόνο το κομμάτι που είχα αφήσει ως παράρτημα και θα ήθελα να υποστηρίξω λίγο τα πολυκλαδικά λύκεια, τα οποία αν και έκανα σαν πρόταση να μετατραπούν όλα τα λύκεια της Ελλάδας σε πολυκλαδικά, καταψηφίστηκε, γιατί οι περισσότεροι δεν ήξεραν καν τι είναι, ενώ είναι το καλύτερο σύστημα λυκείου που υπάρχει σήμερα στην Ελλάδα. Εγώ είμαι τυχερή γιατί το λύκειό μου θεωρείται το καλύτερο της Ημαθίας και τιμάται από τους ανθρώπους της περιοχής. Όμως τα περισσότερα παιδιά που πηγαίνουν στα πολυκλαδικά και γνώρισα εδώ, λένε ότι σαμποτάρονται τα σχολεία τους από τους κατοίκους της περιοχής και προσπαθούν να υποβαθμιστούν όπου δεν έχει ήδη γίνει, όπως έχει γίνει με τα ΤΕΛ. Από τα παιδιά μου έκανε εντύπωση ότι ψηφίστηκε να γίνουν πρακτικά λύκεια, ενώ σήμερα υφίστανται κλασικά, κάτι που ήδη γίνεται νομίζω με τα ΤΕΛ, όμως όλα αυτά είναι μια ελλειπή μορφή του πολυκλαδικού. Τα πολυκλαδικά είναι λύκεια τα οποία προσφέρουν πραγματική παιδεία, όσο και αν αυτό φαίνεται παράξενο, γιατί γίνεται εξειδίκευση από τη Δευτέρα Λυκείου και προσφέρουν όλα αυτά τα μαθήματα που τα παιδιά προτείναν να ισχύσουν για όλα τα λύκεια. Δεν θα πω τίποτα παραπάνω, απλώς θα ξαναπροτείνω θα ξανακάνω την πρότασή μου, η οποία καταψηφίστηκε. Και θα ήθελα να πω δύο λόγια για το θεσμό της Βουλής των Εφήβων, η οποία κατακρίθηκε σήμερα πολύ. Δεν λέω, υπάρχουν τα προβλήματα. Συμφωνώ και εγώ ότι πρέπει να δοθεί δικαίωμα αντίλογου, ειδικά στις επιτροπές. Αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ άσχημο να φύγουν μόνο την άσχημη πλευρά των πραγμάτων, γιατί κατά τα άλλα η οργάνωση ήταν πολύ καλή και ας μην ξεχνάμε ότι ο θεσμός έχει μόνο 2 χρόνια που υπάρχει, πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Υπάρχουν περιπτώσεις βελτίωσης και σίγουρα κανένας από εμάς δεν μπορεί να αμφισβητήσει όλα αυτά που προσφέρθηκαν σε εμάς. Δεν είναι λίγες οι γνώσεις και γενικότερα όλη αυτή η προσφορά, η ιερότητα του χώρου, η δημοκρατία που έχουμε και έχουμε το δικαίωμα αυτή τη στιγμή να το εξασκήσουμε. Θα ήθελα να κρατηθώ από τις λέξεις Ηρός, από το Σουδάν, η οποία είπε να εκτιμούμε λίγο αυτό που έχουμε. Γιατί η δημοκρατία είναι κάτι που δεν το έχουν όλοι οι λαοί και όχι και όλα τα άτομα στη γη ολόκληρη. Ας μην ξεχνάμε ότι ισοπεδώνοντας τα πάντα, επειδή υπάρχει μια κακή πλευρά, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Ας κρατηθούμε από τα καλά μας και ας προσπαθήσουμε να προχωρήσουμε παραπάνω. Ευχαριστώ.